η απόφαση, την πήρα αυτή την απόφαση γιατί μετά από την προαγωγή που πήρα στην εργασία μου και συγκεκριμένα στην πολεμική αεροπορία, δεν μπορούσα να συνεχίσω να είμαι και πρόεδρος και έτσι υποχρεωτικά έπρεπε να παραιτηθώ. Mm-hmm. Στην ανάρτησή σας ευχαριστείτε και τη σύζυγό σας. Ξέρουμε ότι είστε και πολύτεκνος. Πώς μπορούσατε και να ανταπεξέλθετε σε όλες αυτές τις υποχρεώσεις, γιατί περάσετε σαν πρόεδρος και από το σεισμό με τη Βρύσα? Ναι, ναι, σίγουρα οι υποχρεώσεις ήταν πάρα πολλές και δύσκολες. Το 2017 ο σεισμός έφερε πάρα πολλές δυσκολίες. Γενικά για το χωριό τα προβλήματα ήταν πάρα πάρα πολλά. Ήθελε τρέξιμο πολύ από το πρωί μέχρι το βράδυ καθημερινά για να μπορέσουμε να τα επεξέρχουμε στα προβλήματα του κόσμου. Τώρα σε τι κατάσταση την αφήνετε τη Βρύσα? Σήμερα που μιλάμε περίπου πάνω από 80 σπίτια χτίζονται. Mm-hmm. Έχουν βγει πάνω από 100 άδειες. Υπάρχουν βέβαια προβλήματα στα χρήματα, στις αποταμιεύσεις των χρημάτων. Ευελπιστούμε και αυτά να τα λύσουμε. Είμαι σε επικοινωνία με τον κυβερνητικό βουλευτή μέχρι και σήμερα και τον ενημερώνω για τα προβλήματα που έχουμε. Αισιοδοξούμε. Ο κόσμος στο χωριό έχει αυξηθεί? Η τελευταία απογραφή, επειδή είχα ασχοληθεί και με την απογραφή, εκτός ότι υπάρχει γενικότερα μεγάλη μείωση του πληθυσμού στη Βρύσα και στα Βατερά, γύρω στα 200 άτομα, 190 άτομα ήταν περίπου η απογραφή της στη Βρύσα, οι μόνιμοι κάτοικοι. Ευελπιστούμε να αυξηθεί το επόμενο διάστημα. Φαντάζομαι ότι η θητεία σας ήταν αρκετά δύσκολη λόγω αυτού του γεγονότος. Όπως σας είπα και πριν, ήταν δύσκολη. Ειδικά μετά το σεισμό, τα προβλήματα πάρα πολλά, ήθελε πολύ τρέξιμο και γενικότερα μαζί, όλοι μαζί, το Συμβούλιο προσπαθήσαμε για το καλύτερο των χωριανών μας. Mm-hmm.